Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μαζί αυτή τη μικρή πεταλουδίτσα. Είναι ένα μοτίβ που έχει ακριβώς το ίδιο μέγεθος με τα άλλα μοτίβ που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Ο λόγος είναι ότι θα μπορέσουμε στο τέλος να φτιάξουμε ένα σχέδιο και θα σταθούν δίπλα-δίπλα. Αυτή τη στιγμή εμείς θα κάνουμε μόνο κόμματα, έτσι, για δείγματα εξάσκησης, αλλά όταν θα τα συνεχίσουμε, ας πούμε, δίπλα-δίπλα, θα γίνεται μια πάρα πολύ ωραία κουβερτούλα για μωρό. Έτσι θα τα συνεχίσουμε. Ας ξεκινήσουμε, ας πούμε, με την καρδούλα, να συνεχίζουμε με το λουλουδάκι, με την πεταλούδα, με ένα άλλο, και θα τα κάνουμε και όλο μαζί. Θα γίνει μια ωραία σουκλά ή μια παιδική κουβερτούλα. Έτσι, χωρίς άκρες. Άκρες μόνο στην αρχή από αριστερά και άκρες στο τέλος από δεξιά. Έτσι. Δεν θα είναι έτσι μόνο κόμματα και θα φαίνεται πολύ ωραίο. Αν θέλετε να το εκτυπώσετε το πατρόν, το έχω ανεβάσει στην ομάδα που είδατε. Είναι δωρεάν, θα το κατεβάσετε για να μπορείτε να το έχετε, να το μελετήσετε και να το δουλέψετε σειρά-σειρά. Σήμερα λοιπόν θα αρχίσουμε με το σχέδιο. Τώρα, οι πρώτες σειρές θα τις κάνουμε πολύ γρήγορα. Αν έχετε κάνει και την καρδούλα και το λουλούδι, θα καταλάβετε ότι πάντα ξεκινάω με μία διπλή αλυσίδα. Όλα τα σχεδιάκια, τα μοτίβ αυτά έχουν 21 πόντους στην αρχική αλυσίδα. Κόβουμε και στη δεύτερη σειρά και τη τρίτη σειρά έχουν το ίδιο. Δηλαδή, το ένα πόντο στην αρχή είναι για την μπουρδούρα. Έχουμε 19 άρρηκτα και όλα τα άρρηκτα μπαίνουν στο πίσω μέρος της θηλιάς. Πρέπει να αφήσουμε το μπροστινό μέρος της θηλιάς. Μετράμε προσεκτικά στη δεύτερη σειρά, γιατί όλο το σχέδιο θα βγει σωστά με τους 19 πόντους. Άρα η σειρά 3 είναι ακριβώς το ίδιο, γι' αυτό το κάνω πολύ γρήγορα. Και τώρα αρχίζουμε με το σχέδιο. Πρέπει να έχουμε 3 σειρές για να αρχίσουμε το σχέδιο, γιατί ξέρουμε ότι τα ποδαράκια πρέπει να μπουν 2 σειρές πιο κάτω. Άρα ξεκινάμε τώρα με τη σειρά 4 και κάνουμε το πρώτο ποδαράκι εδώ, 2 σειρές πιο κάτω, στο μπροστινό μέρος της θηλιάς, πιάνουμε 2 σειρές πιο κάτω και κάνουμε το ποδαράκι, το πρώτο ποδαράκι μας. Κρατάμε όσο πιο οριζόντια γίνεται με το σχέδιο το βελονάκι μας για το καλύτερο αποτέλεσμα στο ποδαράκι, και μετά κάνουμε ό,τι γράφει στην οθόνη. Έχουμε δηλαδή 17 άρρηκτα και τελειώνουμε τη σειρά πάλι μετά από 17 άρρηκτα. Βάζουμε ένα ποδαράκι πάλι 2 σειρές πιο κάτω και τελειώνουμε με το τελευταίο πόντο για την μπουρδούρα και κόβουμε. Είμαστε έτοιμοι τώρα για τη σειρά 5, που θα αρχίσουμε με σχέδιο και θα κάνουμε ό,τι γράφει στην οθόνη. Ξεκινάμε με ένα άρρηκτο, 2 ποδαράκια, 2 σειρές πιο κάτω, μετά κάνουμε 5 άρρηκτα, όλα τα άρρηκτα στο πίσω μέρος της θηλιάς, 3 ποδαράκια στη μέση,
Πάλι 5 άρρηκτα. Δύο ποδαράκια. Ένα άρρηκτο στο τέλος. Και κλείνουμε με τη τελευταία πόντο που είναι για την ποντόρα και κόβουμε. Και πάμε τώρα στη σειρά 6. Ξεκινάμε με ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, τρία άρρηκτα, ένα ποδαράκι, τρία άρρηκτα στη μέση, ένα ποδαράκι, τρία άρρηκτα, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, κλείνουμε με το τελευταίο πόντο για την ποντόρα, κόβουμε και προχωράμε τώρα στη σειρά 7 και αλλάζουμε πάλι χρώμα. Και αλλάζουμε ένα λάξ τα χρώματα. Ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι στη μέση, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και τελειώνουμε με το τελευταίο πόντο για την ποντόρα και κόβουμε. Πάμε τώρα στη σειρά 8, αλλάζω χρώμα για ενδιαφέρον και ξεκινάω με ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι,
ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι και κλείνουμε με το τελευταίο πόντο για την μποντούρα. Κόβουμε, αλλάζουμε χρώμα, ορίστε. Αυτή είναι η μαγεία του μοσαϊκού βαλονάκι που εμφανίζεται σιγά σιγά το σχέδιο. Ξεκινάμε λοιπόν. Σειρά 9 με ένα άρρηκτο και ένα ποδαράκι. 2 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, 2 ποδαράκια, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, 2 ποδαράκια, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, 2 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και κλείνουμε με το τελευταίο πόντο για την μποντούρα και κόβουμε. Ορίστε, σειρά 9 τελείωσε. Τώρα, σειρά 10. Αρχίζουμε με ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, τέσσερα άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, τέσσερα άρρηκτα, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι, κλείνουμε τη σειρά, κόβουμε και φαίνεται τώρα το σχέδιο πώς αναπτύσσεται. Σειρά 11. Ένα άρρηκτο, δύο ποδαράκια, τέσσερα άρρηκτα, ένα ποδαράκι, τρία άρρηκτα, ένα ποδαράκι, τέσσερα άρρηκτα, δύο ποδαράκια, ένα άρρηκτο, τελειώνουμε και κόβουμε. Τελείωσε η σειρά 11. Σειρά 12 ενώνουμε με το άλλο χρώμα. Επέστρεψε τώρα στο σκούρο χρώμα για ενδιαφέρον. Ξεκινάω με ένα ποδαράκι, 5 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι,
2 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, 5 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, κλείνουμε τη σειρά, κόβουμε, ok. Πάμε στη σειρά 13, αλλάζουμε πάλι, πάμε στο ανοιχτό χρώμα. Ξεκινάμε με ένα άρρηκτο και 2 ποδαράκια. 4 άρρηκτα. 2 ποδαράκια. 1 άρρηκτο στη μέση. 2 ποδαράκια. 4 άρρηκτα. 2 ποδαράκια. 1 άρρηκτο στο τέλος και κλείνουμε για την μποντούρα. Σειρά 14. Ξεκινάμε ένα ποδαράκι, 2 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, 5 άρρηκτα, 1 ποδαράκι στη μέση, 5 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι στο τέλος, κλείνουμε τη σειρά, κόβουμε, αλλάζουμε χρώμα, στη σειρά 15 ξεκινάμε με ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 2 ποδαράκια, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 1 άρρηκτο, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 2 ποδαράκια, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 1 άρρηκτο, κλείνουμε τη σειρά, κόβουμε, ορίστε, στη σειρά 15 τελειώσαμε, αρχίζουμε τη σειρά 16, πάλι άλλαξα χρώμα για ενδιαφέρον, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι στην αρχή, 3 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι στη μέση, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 3 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 1 άρρηκτο και 1 ποδαράκι στο τέλος πριν κλείσουμε τη σειρά και κόβουμε το νήμα. Ορίστε.
Πάμε στη σειρά 17. Πάλι αλλάξαμε τώρα χρώμα στο ανοιχτό. Αρχίζουμε με ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο. 3 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, 3 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, 3 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και κλείνουμε με την μπουρντούρα και κόβουμε. Σειρά 18. Αλλάζουμε πάλι χρώμα. Πάμε ένα ποδαράκι στην αρχή, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, τρία άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και ένα ποδαράκι στη μέση, 3 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι και κλείνουμε με το πόντο για την μπουρντούρα. Ενώνουμε. Αλλάζουμε χρώμα πάλι στο 19, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, 2 ποδαράκια, δύο άρρηκτα, ένα ποδαράκι στη μέση, 2 άρρηκτα, 2 ποδαράκια, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και κλείνουμε για την μπουρντούρα και κόβουμε. Αυτό. Σειρά 19 τελείωσε. Πάμε για τη σειρά 20. Πάλι αλλάζω χρώμα στο σκούρο. Ξεκινάω ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι. 4 άρρηκτα. Ένα ποδαράκι. 3 άρρηκτα στη μέση. Ένα ποδαράκι. 4 άρρηκτα. Ένα ποδαράκι. Ένα άρρηκτο. Ένα ποδαράκι. Κλείνουμε για την μπουρντούρα. Ενώνουμε με το άλλο χρώμα. Ξεκινάμε με ένα άρρηκτο, ένα ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 2 ποδαράκια, 2 άρρηκτα, ένα ποδαράκι, ένα άρρηκτο και ένα ποδαράκι στη μέση, 2 άρρηκτα, 2 ποδαράκια,
2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, κόβουμε, τελειώνουμε με τη σειρά 22, κοντεύουμε στο τέλος τώρα, ενώνουμε με την μπουρδούρα και κάνουμε 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 5 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 2 άρρηκτα, 1 ποδαράκι στο τέλος και κόβουμε τελευταίο πόντο για την μπουρδούρα. Ορίστε. Τώρα στη σειρά 23 αρχίζουμε με 1 άρρηκτο, 2 ποδαράκια, 4 άρρηκτα, 1 ποδαράκι, 1 άρρηκτο, 1 ποδαράκι, 1 άρρηκτο, 1 ποδαράκι, 4 άρρηκτα, 2 ποδαράκια, 1 άρρηκτο και κλείνουμε με την μπουρδούρα. Στην πρώτη τελευταία σειρά είναι η 24, απλώς θα κάνουμε 1 ποδαράκι στην αρχή, 14 άρρηκτα και 1 ποδαράκι στο τέλος. Κλείνουμε. Και στη σειρά 25 είναι όλο 19 πόντους άρρηκτα στο πίσω μέρος της καστιφυλιάς και τελειώσουμε με την πεταλουδίτσα μας. Επαναλαμβάνω, αν θέλετε να το κατεβάζετε το πατρόν, να το εκτυπώσετε, να το έχετε και σε μορφή πινακάκης, θα το βρείτε εδώ σε αυτήν την ομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.